7 σημάδια που σου δείχνουν ότι ο φύλακας άγγελός σου είναι κοντά σου. Πρώτον, εσωτερική ειρήνη χωρίς προφανή λόγο. Ξαφνικά, μία βαθιά γαλήνη υπάρχει μέσα στην καρδιά σου. Ακόμη και μέσα σε δυσκολίες, αδιέξοδα, πόνο και λύπη. Δεύτερον, ξαφνικός φωτισμός. Η σωστή σκέψη. Εκεί που είσαι σε σύγχυση, σε πανικό, έρχεται μία καθαρή και σωστή απόφαση. Τρίτον, αποφυγή κινδύνου την τελευταία στιγμή. Σαν να σε κρατάει κάτι και αποφεύγεις ένα κακό, ένα τρακάρισμα παραδείγματος χάρη. Τέταρτον, έλεγχος συνειδήσεως. Νιώθεις έντονα μέσα σου ότι κάτι δεν είναι σωστό και απομακρύνεσαι γρήγορα από την αμαρτία. Αυτό συνδέεται με τη συνεργασία της χάριτος και του αγγέλου. Πέμπτον, έλξη προς την προσευχή και το καλό. Μια γλυκιά διάθεση να προσευχηθείς, να ανάψεις ένα κερί, να πας γρήγορα στην εκκλησία, να θυμιάσεις ή να κάνεις κάτι καλό. Έκτον, παρηγοριά σε λύπη ή δοκιμασία, χωρίς εξωτερική αιτία. Αισθάνεσαι ότι δεν είσαι μόνος. Αισθάνεσαι ότι εκεί δίπλα σου είναι ο φύλακας άγγελός σου. Σε αγκαλιάζει, σε προστατεύει, σε συμβουλεύει, σε καθοδηγεί. Έβδομον, συναντήσεις ή γεγονότα κατά Θεόν. Πρόσωπα ή καταστάσεις που εμφανίζονται την κατάλληλη στιγμή και σε βοηθούν πνευματικά. Εσύ βλέπεις, νιώθεις ή συναντάς καθημερινά ένα από αυτά τα 7 σημάδια ή και τα 7. Ο Θεός να σας ευλογεί, ο φύλακας αγγελός σας να είναι κοντά σας και ο πνευματικός αγώνας συνεχίζεται.